Ενιαυτός είναι από Χριστού, 1453. Η βασιλής των πόλεων Κωνσταντινούπολης εκκυλίετο προς τον έσχα των λιγμών, αλλά ούκ απλώς πόλης, είναι η καρδιά του κόσμου. Όμα Θεού Στέφανος βασιλέων, αλλά όποτε έπεσεν εγεννήθησαν οι θρύλοι. Καλώς ήλθατε και πάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για μύθοι και θρύλοι και προφητείες της αλώσεως. Πάψτε το χειρουβικό κι ας χαμηλώσουν τ' άγια, γιατί είναι θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει. Σώπασε κυρα Δέσποινα, μη κλαις και μη δακρύζεις, πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι, εξ αιώνων. Φωνέα ορείς των ανδρών έλεγον. Πόλης ληφθήσετε, αλλά όταν μήτεν Έλλην, μήτεν Λατίνος αντιτάσσετε. Και όμως, τες τελευταίες ημέρες, παρά τα τείχη, οι Ιωνιοί εφαίνοντο λύκοι εντός της πόλεως, φως εν τον ουρανό και τα ιερά σίγασον. 29 Μαΐου του 1453. Η πόλη σε άλλο. Κάποτε η Αγία Σοφιά θα λειτουργήσει ξανά από τους χριστιανούς, λέει η παράδοση, και ο μαρμαρωμένος βασιλιάς θα ξυπνήσει, πάλι με χρόνια με καιρούς. Μύθοι και θρύλοι από την άλωση της πόλης. Παραδοσιακοί και θαυμαστοί θρύλοι αναπτύχθηκαν γύρω από την άλωση της πόλης για να θρέψουν ελπίδες και το θάρρος του έθνους επί αιώνες. Όταν έπεσε η Κωνσταντινούπολη στους Τούρκους, ένα πουλί ανέλαβε να πάει ένα γραπτό μήνυμα στη Τραπεζούντα, στη χριστιανική αυτοκρατορία του Πόντου, για την άλωση της πόλης. Μόλις έφτασε εκεί, πήγε κατευθείαν στη Μητρόπολη που λειτουργούσε ο Πατριάρχης και άφησε το χαρτί με το μήνυμα επάνω στην Αγία Τράπεζα. Κανείς δεν τολμούσε να πάει να διαβάσει το μήνυμα. Τότε πήγε ένα παλικάρι, γιος μιας χήρας, και διάβασε το άσχημο μαντάτο. Πάρθεν η πόλη, πάρθεν η Ρωμανία. Το εκκλησίασμα και ο Πατριάρχης άρχισαν το θρήνο, αλλά ο νέος τους απάντησε: «Κι αν η πόλη έπεσε, κι αν πάρθεν η Ρωμανία, πάλι με χρόνους με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι». Ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, ο τελευταίος Ρωμαίων αυτοκράτορ, έπεσε ημί, οι θρύλοι λέγουσιν ότι άγγελος Κυρίου τον έκρυψε εις πύλεων πέριξ της Χρυσίας Πύλης, και όταν αναστήσει ο Θεός την βασιλεία την Ρωμαϊκή, εκείνος πάλιν αναστήσεται, εκείνον αναμένουσι οι γέροντες. Ο λαοφιλέστερος θρύλος έχει να κάνει με τον τελευταίο αυτοκράτορα που μαρμάρωσε μέσα στο ναό της Αγίας Σοφίας. Η παράδοση πέρασε από στόμα σε στόμα αμέσως μετά την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης. Όταν η πόλη πέρασε στα χέρια των Τούρκων, ο λαός δεν μπορούσε να πιστέψει ότι ένα τέτοιο κτίσμα έχει περιέλθει σε μουσουλμανικά χέρια. Διέδωσαν λοιπόν ότι ο βασιλιάς κρύφτηκε πίσω από μια κολόνα του ναού της Αγίας Σοφίας. Χάθηκε μέσα στους διαδρόμους και παραμένει κρυμμένος εκεί. Οι ώρες της αναμονής τον μαρμάρωσαν. Είναι γεγονός ότι κανείς δεν βρήκε το πτώμα του τελευταίου υπερασπιστή του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Χάθηκε και πίστεψαν ότι άγγελος Κυρίου τον έκρυψε και τον μαρμάρωσε. Κάποτε θα έρθει η ώρα που πνοή Θεού θα του δώσει δύναμη και ζωή ξανά και όλα θα ξαναργίνουν από την αρχή. Η πόλη θα είναι και πάλι ελεύθερη. Η φλόγα του ναού. Την έσχατη νύχτα είδον πολύ φως εν το θόλο της Αγίας Σοφιάς. Έλεγον ότι είναι φλόγα ουράνιος ανελκόμενη. Το πνεύμα του Θεού απεχωρεί εκ τον οίκο αυτού. Από εκείνης της στιγμής το φως εχάθη και το ναό κατέλαβεν σιγή βαθιά. Ο παπάς της Αγίας Σοφίας, καθώς οι πολέμοι διέσπασαν τα θύρας, εις ιερεύς τελούν λειτουργίαν
έδραμεν προς τον τείχον, οπόθεν η γη ανεχώθη και έκρυψε αυτόν. Και λέγουσιν ότι εν ημέρα αποκαταστάσεως εκείθεν θα εξέλθει και θα τελέσει τη λειτουργία, ή της έμεινε ημιτελής. Ένας άλλος θρύλος, ιδιαίτερα αγαπητός, είναι ο θρύλος του παπά της Αγίας Σοφίας. Η παράδοση λέει ότι την ώρα που οι Τούρκοι έμπαιναν στην εκκλησία, ο παπάς διέκοψε τη λειτουργία και κρύφτηκε πίσω από το ιερό. Σε εκείνο το σημείο που κρύφτηκε, ενώ υπήρχε μία πόρτα, ως δια μαγείας η πόρτα έγινε τείχος, τον οποίον κανείς και ποτέ δεν κατάφερε να σπάσει από τότε. Ούτε οι Τούρκοι, ούτε οι Έλληνες μάστορες, τους οποίους έφερναν για αυτό το σκοπό, δεν μπόρεσαν να γκρεμίσουν τον τοίχο. Ο θρύλος καταλήγει ότι όταν η Αγία Σοφία ξαναγίνει ελληνική εκκλησία, τότε ο παπάς θα βγει από το ιερό και θα ολοκληρώσει την ημιτελή λειτουργία του. Η κρύπτη της Αγίας Σοφίας. Ένα μυστικό δωμάτιο στην Αγία Σοφία αποκαλύπτει τώρα ως θυρανίξια του κρυφού ιερού που είχε καταφύγει τις 29 Μαΐου του 1453 ο Βυζαντινός ιερέας για να συνεχίσει τη λειτουργία που είχε διακοπεί στο Κύριο Ναό της Αγίας Σοφίας. Η ανακάλυψη οφείλεται στον καθηγητή του Πανεπιστημίου της Βιέννης, Πολυχρόνης Ενεπεκίδης. Το ξεχασμένο δωμάτιο εντοπίστηκε όταν η νέα διευθύντρια του Μουσείου της Αγίας Σοφίας, Ζαλέ Ντεντέογλου, ρώτησε αν υπάρχει χώρος που να μην έχει ανοιχτεί και διέταξε να παραβιάσουν την κλειδαριά του συγκεκριμένου χώρου, αφού δεν υπήρχε κλειδί της πόρτας. Αποκαλύφθηκε τότε πως το δωμάτιο που δεν είχε ανοιχτεί από το 1968 υπήρξε εργαστήρι του Γκασπάρο Φασάτη 1809-1883, ο οποίος, ακολουθώντας την εντολή του Σουλτάνου, αναστήλωσε πλήρως το μνημείο στη διάρκεια της περίοδου 1847-1849. Η έρευνα του καθηγητή Πολυχρόνη Ενεπεκίδη καταδεικνύει ότι ο Φασάτη είχε απλώς μετατρέψει επιδέξια σε γραφείο του τη κρύπτη που του είχαν υποδείξει οι Έλληνες φίλοι του στην πόλη. Η κρύπτη, μία από τις πολλές του Μεγάλου Ναού, ήταν το κρυφό εκείνο ιερό που συνεχίστηκε από τον ιερέα η διακοπήσα ιεροτελεστία, και όταν τελείωσε έκλεισε την πόρτα της κρύπτης και θα άνοιγε κατά την παράδοση, όταν και πάλι οι Έλληνες θα ήταν ιερείς και το εκκλησίασμα. Η Αγία Τράπεζα. Η Αγία Τράπεζα ήταν κατασκευασμένη από χρυσό. Από πάνω της κρέμονταν 30 στέμματα των αυτοκρατόρων, ανάμεσά τους και αυτό του Μέγα Κωνσταντίνου, και λέγεται ότι αυτό γινόταν για να θυμίζουν στους χριστιανούς την προδοσία του Ιούδα και τα 30 αργύρια. Σύμφωνα με την παράδοση, πριν ο Μωάμεθο Β καταλάβει την Κωνσταντινούπολη, ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος διέταξε να μεταφέρουν την Αγία Τράπεζα και όλα τα κοιμήλια της Αγίας Σοφίας μακριά από την πόλη για να μην πέσουν στα χέρια των Τούρκων. 3 καράβια νετικά λοιπόν ξεκίνησαν από την πόλη γεμάτα με όλα αυτά τα κοιμήλια, όπως λέει και ο θρύλος. Αλλά το τρίτο από αυτά που μετέφερε την Αγία Τράπεζα βυθίστηκε στα νερά του Βοσπόρου στην περιοχή του Μαρμαρά. Η περιοχή του Μαρμαρά. Από τότε μέχρι σήμερα, στο σημείο εκείνο που είναι βυθισμένη η Αγία Τράπεζα, τα νερά της θάλασσας είναι πάντοτε ήρεμα και γαλήνια, ασχέτως με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην γύρω περιοχή. Το φαινόμενο μαρτυρούν και σύγχρονοι Τούρκοι επιστήμονες, που έχουν κάνει κατά καιρούς απόπειρες να ανακαλύψουν πού οφείλεται αυτό το περίεργο φαινόμενο, αλλά λόγω της λασπόδους σύστασης του βυθού επέστησαν άκαρπες. Στο βιβλίο του Ροδοθέου Μονεβασίας με τίτλο «Βίβλος Χρονική 1781» διαβάζουμε: «Η ενετή, την υπερθαύμαστον και εξακουστών Αγίαν Τράπεζα της Αγίας Σοφίας, την πολύτιμον και ωραιότατην, έβγαλαν από το ναό και έβαλαν εις καράβι, και καθώς έκαναν άρμενο και πήγαιναν προς Βενετία,
Ω του θαύματος! Πλησίον της νήσου Μαρμαρά άνοιξε το καράβι και έπεσε στη θάλασσα η Αγία Τράπεζα και εβούλησε και είναι εκεί ως σήμερον. Και τούτο είναι φανερόν και το μαρτυρούν οι πάντες, διότι όλο το μέρος εκείνο, όταν κάμει φουρτούνα, η θάλασσα όλη κάμει κύματα φοβερά, εις δε τον τόπο όπου είναι η Αγία Τράπεζα είναι γαλήνη και δεν ταράζεται η θάλασσα. Και υπαγαίνουν τινές εκεί με περάματα και λαμβάνουν από τη θάλασσα εκείνη, όπου είναι η Αγία Τράπεζα, θαυμασιώματα μυρωδίαν, από τον Άγιο Μύρον που είχε και των άλλων αρωμάτων. Ο πατέρας της ελληνικής λαογραφίας, Νικόλαος Πολίτης, γράφει για το περιστατικό. Την ημέρα που πάρθηκε η πόλη, έβαλαν σε ένα καράβι την Αγία Τράπεζα, να την πάνε στη Φραγκιά, για να μην πέσει στα χέρια των Τούρκων. Εκεί όμως στη θάλασσα του Μαρμαρά άνοιξε το καράβι και η Αγία Τράπεζα εβούλιαξε στο πάτο. Στο μέρος εκείνο η θάλασσα είναι λάδι, όση θαλασσοταραχή και αν είναι γύρω-γύρω. Και το γνωρίζουν το μέρος αυτό από τη γαλήνη που είναι πάντα εκεί και από την ευωδία που βγαίνει. Πολλοί μάλιστα αξιώθηκαν να την ειδούν στα βάθη της θάλασσας. 3 καρά, κρουσταλένια μου, 3 καρά, 3 καράβια φεύγουνι, που μέσα από την πόλη κλαίει η καρδιά μας, κλαίει και αναστενάζει. Το να φορτώνει το σταυρό και τ' άλλο του Βαγγέλιου, του τρίτου του καλύτερου την Αγία Τράπεζά μας. Μην μας την πάρουν τα σκυλιά και μας την μαγαρίσουν. Η Παναγιά αναστέναξε και δάκρυσαν εικόνης. Η Αγία Τράπεζα της Αγίας Σοφίας αναπαύεται στο βυθό της θάλασσας, επάνω στην άμμο και στα κοχύλια. Το σημείο όπου βούλιαξε το καράβι το ξέρουν καλά οι ναυτικοί και εύκολα το βρίσκουν. Πραγματικά, ακόμα και όταν η πιο άγρια τρικυμία φουσκώνει ολόγυρα τα κύματα και κάνει τη θάλασσα να μου γκρίζει, εκεί είναι γαλήνια και ήσυχα. Από τη λία και λαμπρή επιφάνεια του νερού ανεβαίνουν γλυκές ευωδίες και αντίλαλος από αγγελικές ψαλμοδίες. Πολλοί άξιοι διήτες που μαζεύουν κοράλια ή ψαρεύουν σουγκάρια προσπάθησαν να κατέβουν και να δουν το ναυαγισμένο καράβι. Κανείς δεν τα κατάφερε. Η θάλασσα, πολύ βαθιά, σε αυτό το μέρος φυλάει την Αγία Τράπεζα από κάθε βέβαιο μάτι. Όταν όμως ξαναπάρουμε την πόλη, η Αγία Τράπεζα που μένει στην άμμο του βυθού θα ανέβει στην επιφάνεια όπως ανεβαίνει ο Δίτης. Θα αρμενήσει μόνη της κατά το Βυζάντιο και θα την πάρουμε από εκεί που θα ράξει. Θα την ξαναφέρουμε στην Αγία Σοφία και με χαρούμενους ύπνους θα την αφιερώσουμε πάλι στη Σοφία του Θεού. Τότε, μέσα στη βασιλική που έκτισε ο Ιουστινιανός, θα λάψουν πάλι τα μοσαϊκά, οι εικόνες των Αγίων, τα λόγια του Ευαγγελίου και ο Σταυρός θα ξαναφανεί πάνω στο μαρμάρινο τραπέζι που ξέπλυναν τα κύματα. Το ποτάμι που σταμάτησε να κυλάει. Οι περισσότεροι τοπικοί θρύλοι για την άλωση της Κωνσταντινούπολης μοιάζουν σε ένα σημείο. Όλοι δείχνουν ότι ο χρόνος σταμάτησε με την κατάληψη της ιερής πόλης της Ορθοδοξίας από τους άπιστους Τούρκους και ότι η τάξη στον κόσμο θα επανέλθει με την ανακατάληψη της βασιλεύουσας από τους Έλληνες. Έτσι, και στην Ήπειρο υπάρχει μία αντίστοιχη λαϊκή δοξασία. Συγκεκριμένα, ένα πουλί φέρνει την αγγελία της πτώσης της πόλης σε μία ομάδα βοσκών που εκείνη τη στιγμή ποτίζουν τα κοπάδια τους σε ένα ποτάμι. Ο θρύλος λέει ότι στο άκουσμα της φοβερής είδησης τα νερά του ποταμιού σταμάτησαν να κυλάνε, αφού και το φυσικό στοιχείο θεώρησε ότι η πτώση της Κωνσταντινούπολης ήταν κάτι ανήκουστο. Το ποτάμι θα συνεχίσει και πάλι να κυλάει. Μόλις απελευθερωθεί η πόλη, συνεχίζει ο λαϊκός θρύλος. Τα ψάρια του καλόγερου. Κάποιος καλόγερος είχε ψαρέψει σε ένα ποτάμι ψάρια και τα τηγάνιζε κοντά στην όχθη του ποταμού. Τη στιγμή εκείνη ακούστηκε από ένα πουλί το μήνυμα της πτώσης της Κωνσταντινούπολης στους Τούρκους. Ο καλόγερος σάστησε και αμέσως τα μισοτηγανισμένα ψάρια πήδησαν από το τηγάνι και ξαναβρέθηκαν στο ποτάμι.
Εκεί ζουν αιώνια μέχρι τη στιγμή της απελευθέρωσης της Κωνσταντινούπολης από τους Τούρκους. Οπότε θα ξαναβγούν για να συνεχίσουν το τηγάνισμά τους. Ο πύργος της Βασιλοπούλας στα κάστρα του Διδημότυχου. Ένας κυκλός πύργος, ο ψηλότερος, ονομάζεται πύργος της Βασιλοπούλας. Η παράδοση λέει πως κάποτε ο βασιλιάς διασκέδαζε κυνηγώντας και στη θέση του άφησε την κόρη του. Όταν τον ειδοποίησαν ότι έρχονται οι Τούρκοι, είχε τόση εμπιστοσύνη στην οχυρότητα του κάστρου, ώστε είπε: «Αν σηκωθεί από τη χύτρα ο κόκορας και λαλήσει, θα πιστέψω ότι κυριεύτηκε η πόλη». Οι Τούρκοι όμως χρησιμοποίησαν δόλο και έδειξαν το χρυσοκέντητο μαντίλι του βασιλιά στην κόρη του. Αυτή μόλις το είδε, τους παρέδωσε το κλειδί του κάστρου και έγινε η αιτία της άλωσης. Όταν κατάλαβε πως την ξεγέλασαν, δεν άντεξε την τροπή και αυτοκτόνησε πέφτοντας από τον πύργο. Από τότε ο πύργος λέγεται της Βασιλοπούλας. Οι κριτικοί πολεμιστές. Έναν από τους πύργους των τυχών της πόλης τον υπεράσπιζαν 3 αδέλφια, άρχοντες κριτικοί που πολεμούσαν με το μέρος των Βενετών. Η Κρήτη τότε ήταν κάτω από την κυριαρχία των Βενετών. Μετά την πτώση της πόλης, τα 3 αδέλφια και οι άντρες τους εξακολουθούσαν να πολεμούν παρά τις λυσώδεις προσπάθειες των Τούρκων, δεν είχαν κατορθώσει να καταλάβουν τον πύργο. Για το περιστατικό αυτό ενημερώθηκε ο Σουλτάνος και εντυπωσιάστηκε από την παλικαριά τους. Αποφάσισε λοιπόν να τους επιτρέψει να φύγουν με ασφάλεια από το πύργο και να πάρουν ένα καράβι με τους άντρες τους και να γυρίσουν στην Κρήτη. Πραγματικά, η πρότασή του έγινε δεκτή με τη σκέψη ότι έπρεπε να μείνουν ζωντανοί για να πολεμήσουν, να ξαναπάρουν τη βασιλεύουσα πίσω από τους άπιστους. Έτσι οι κριτικοί επιβιβάστηκαν στα πλοία τους και ξεκίνησαν για το νησί τους. Το πλοίο δεν έφτασε ποτέ στην Κρήτη και ο θρύλος λέει ότι περιπλανούνται αιώνια στο πέλαγος μέχρι τη στιγμή που θα ξεκινήσει η μάχη για την ανακατάληψη της πόλης από τους Έλληνες. Τότε το πλοίο των κριτικών θα τους ξαναφέρει στην Κωνσταντινούπολη για να πάρουν και αυτοί μέρος στη μάχη και να ολοκληρώσουν την αποστολή τους και το ελληνικό έθνος να ξανακερδίσει την πόλη. Στην πόρτα της Αγιάς Σοφιάς που σφράγισε ενός αγγέλου χέρι, διπλοσφραγισμένος έπεσε ο δικέφαλος από το άπιστο μαχαίρι. Η πόλη έπεσε, αλλά η θρύλη ζώσει. Ένιοι λέγουσι ότι ούχ η πόλη απέθανεν, αλλά υπνώθη. Και το ξύφος του βασιλέως, όσπερ η λόχη του Περσέως, κοίταται έτι υπογείν. Άμα την πληρώσει των καιρών, η πόλη αναβιώσει. Τέλος, ούκ έστιν πόλης, αλλά μνήμην ιεράν εν τες ψυχές των λαών. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένουμε τα μηνύματά σας, εγγραφή και like. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.